Θυμόσαστε τι είπαμε την περασμένη Κυριακή? Πιστεύω ότι όσοι θέλετε να σώσετε την ψυχή σας, τα ενθυμίστε όλα. Όσοι είσαστε ράθυμοι και δεν θέλετε να σώσετε την ψυχή σας σαν και εμένα, έχετε κατά τη συνήθειά σας το πενάκι και το βιενάκι και ό,τι διδάσκει η Αγία ημών Εκκλησία τα έλεγε για τον καιρόν εκείνον και όχι για τον καιρό ετούτον, και μάλιστα που είναι οι τελευταίες ημέρες και οι μέρες του Αντιχρίστου. Ήδη ας επαναλάβουμε πάλι για να το καταλάβετε καλύτερον. Δηλαδή η σαρκική αμαρτία, δηλαδή η πορνεία, η μοιχεία, η αρσενοκητεία και τα λοιπά αμαρτήματα, τα οποία σήμερα εσείς τα θεοποιήσατε και πολλοί από εσάς είσαστε παντρεμένοι και δεν ευχαριστήστε μόνο με τις γυναίκες σας, αλλά πηγαίνετε και στις ξένες γυναίκες και προπάντως στα χωριά που εξομολογούμε, δεν εντροπόμαστε να το λέγουμε διότι τα ξέρετε όλα, όχι μόνο με τις γυναίκες σας πάντα και με ξένες γυναίκες, και οι γυναίκες πάνε με ξένες άνδρες, αλλά καταντούν οι άστροι και πανάστροι σε πολλά χωριά να οπίπτουν και εις έτη χειρότερα σαρκικά αμαρτήματα. Η αιτία αυτής της αμαρτίας είναι αυτή, καθώς σας είπαμε. Επισκέπτεται ένας άνδρας, μία γυναίκα, ένας νέος, μία νέα. Δεν σκέπτεται ο άνδρας ότι είναι άνδρας και δεν έχει το δικαίωμα να σηκώσει τα μάτια του καθόλου να δει το πρόσωπο αυτό το θήλυ. Έχει μόνο το δικαίωμα να δει τον ουρανό, έχει το δικαίωμα να δει τον ήλιο, έχει το δικαίωμα να δει το φεγγάρι, έχει το δικαίωμα να δει όλη την κτήση, η οποία όχι με το θέλημά της ποτάχτηκε εις αυτόν, αλλά επειδή ο Πανάγαθος Θεός μετά την παρακοή του Αδάμ είπε εις όλη την κτήση να υποταχθεί στον άνδρα και όχι στη γυναίκα, έχει το δικαίωμα ο άνδρας μόνο να εξετάσει την φύση, η οποία τον υπηρετεί, και αν την εργαστεί την φύση, δηλαδή τη γη και τα λοιπά, θα βγάλει το ψωμί του για να θρέψει την βοηθό τη γυναίκα, εκ της οποίας θα φέρει άλλους άνδρας στον κόσμο, και μόνο αυτή η μίξη σε πετράπει από τον Πανάγαθο Θεό και όχι περισσότερον. Και όποιος τολμήσει άνδρας και νομίζει ότι η γυναίκα του εδόθη από τον Θεό για τα σεσχράς του επιθυμίας, αυτός δεν είναι άνθρωπος, αυτός δεν είναι χριστιανός, αλλά είναι χείριστος από τους Οθωμανούς, δηλαδή από τους Τούρκους, οι οποίοι έχουν 7 γυναίκες και δεν χορταίνουν και θέλουν έτσι περισσότερες. Η αιτία λοιπόν από πού είναι από την όραση. Όταν τον πλησιάσει τον άνδρα μία γυναίκα, οφείλει να τη σεβαστεί. Οφείλει. Και τι οφείλει? Να σκεφτεί ότι αυτή η γυναίκα είναι απεσταλμένη από τον Πανάγαθον Θεό μόνο και μόνο δια την ανάπλαση του γένους. Δηλαδή να φέρει ανθρώπους άλλους. Και αν καθίσετε και εξετάσετε τους επιστήμονας και τους πείτε πώς γίνεται αυτό, και αυτοί ήδη αν το εξετάσουν είναι απόρριτο, διότι αυτό είναι έργο του Θεού, και ως έργο του Θεού είναι άγνωστο εις όλους τους ανθρώπους πώς γίνεται η σύλληψη και πώς μεγαλώνει ο άνθρωπος. Μόνον αυτό το γνωρίζει ο Πανάγαθος Θεός και τι περισσότερο. Άρα, καθώς σας είπαμε και προχθές, όταν δείτε γυναίκα, η γυναίκα έχει τη συνήθεια να γελάσει αμέσως. Γέλασε η γυναίκα, αυτό είναι το πρώτο αγκίστρι, δηλαδή είναι το πρώτο δέλεα. Σηκώσετε τα μάτια σας και είδατε τη γυναίκα και γέλασε, είδατε τα δόντια της όπου είναι άσπρα, είναι ο μαγνήτης αυτός, είναι το αγκίστριν όπου αμέσως τραβάει την καρδιά του ανδρός, και άμα τραβήξει την καρδιά του ανδρός προπάντων, την κάνει παίγνιο, και αν έξω τον άνδρας γελάσει στη γυναίκα, αυτή η γυναίκα η ταλέπορος βγάνει όλα από μέσα από την καρδιά. Αν είναι παντρεμένη βγάνει τον άνδρα της, αν έχει παιδιά βγάνει τα παιδιά της, εάν είναι έξω από την απλουσία πουλάει τα πλούτη της όλα, εάν είναι χριστιανή αρνείται και την πίστη της, και στα τελευταία αφού αρνηθεί την πίστη της γίνεται και Οθωμανίδα, γίνεται και ετερόδοξος και Γαλλίδα κλπ. Μόνο και μόνο γιατί η όραση αυτού του νέου τράβηξε την καρδιά της και δεν σκέφτηκε ότι είναι χριστιανή, δεν σκέφτηκε περισσότερο και γιατί.
Γιατί ο άνδρας έχει μία φορά πόλεμον. Και γιατί μία φορά πόλεμον? Διότι δεν υπατήθηκε. Μόνο την υποδείξη της γυναικός έκανε υπακοή. Και η υπακοή τον κατάστρεψε. Και δι' αυτή και μόνη την αιτία ο άνδρας έχει πόλεμον άπαξ. Θέλει μία φορά να φάει, θέλει μία φορά να κοιμηθεί, μία φορά θέλει να δουλέψει, μία φορά θέλει να φορέσει ένα πουκάμισο κτλ. Η δε γυναίκα, κλάψατε την γυναίκα. Και αν δείτε καμία γυναίκα η οποία θέλει να γίνει καλογριά, πρέπει να θαυμάζετε και να λέτε πώς αυτή η γυναίκα υπέταξε τα πάντα και έφτασε στο αρενοπόν φρόνημα, δηλαδή στο να πολεμείται μια φορά στο σαρκικό ζήτημα. Και γιατί? Διότι η γυναίκα πολεμείται 7 φορές. Άπαξ ο ανήρ λένε οι θεολόγοι, και 7 η γυναίκα, γιατί υπατήθη. Ο συμπατηθήσα είναι αξία συμπαθίας και αξία συμβουλής και προτροπής για να αποφύγει αυτό το κακό, δηλαδή το ζήτημα της σαρκός, όπου βλέπετε σήμερα να είναι μέσα στους δρόμους και όχι μόνο να πατάει τους άνδρας και τα γυναίκας, αλλά δυστυχώς να πατάει και αυτούς τους ανθρώπους όπου είναι εις τα ύψη, τα εθνικά, εις τα ύψη τα εκκλησιαστικά, και με ένα λόγο είναι πτώμα εξαίσιου. Ήτο μια φορά σε ένα μοναστήριο μια καλογριά. Αυτή η καλογριά ήτο τυφλή και πλησιάζει ένα πνευματικό και του λέγει: «Πάτερ νεόφιτε, έχω πόλεμο με σένανε». Ο πνευματικός ήτο ο Αγιορείτης και ήτο γεροντάς μας. Αυτός μόλις το ήκουσε, τρόμαξε γέρον άνθρωπος υπάρχον, και αφήγει το μοναστήριο που ήταν εφημέριος και ήταν 80 καλογριές και πάει στα Άγιον Όρος. Πήγε μέσα στα Άγιον Όρος. Έγιναν συμβούλια και παρασυμβούλια και κανείς δεν έδινε να τον απαντήσει πόθεν προήλθε αυτής της αομάτου καλογριάς ο πόλεμος της σαρκός. Ένας μπαμπάς, όλοι επέθαναν, είτε από μικρό παιδί στη Σμύρνη, κατά την ανάφτιση στην εκκλησία της Αγίας Πρωτινής. Εκεί είχε ακούσει συζήτηση από τους ευλαβείς θεολογούντας ότι η αόματος ναι μεν είναι κατά το σώμα τυφλή, αλλά έχουσα τα όματα της ψυχής. Μη φροντίζουσα να καθαρίσει το εσωτερικό της καρδίας της από αυτά τα άτιμα πάθη, τα οποία εντιδάχθηκε κατήπουν από τον διάβολο της εσχρότος. Δεν εξομολογήθηκε από μικρό κορίτσι, αλλά τα βγήκε μέσα της, και αφού βγήκε τα μέσα της, ήκουσε τη φωνή του πνευματικού. Η φωνή εισήρθε μέσα στην καρδιά της, καθώς είπα προηγουμένως, τράβηξε την καρδιά της, ο σαρκικός έρωτας έδιωξε τον Χριστόν από μέσα της και πήγε και του είπε του γέρου του πνευματικού αυτά. Τώρα αντιπαραβάλλετε αυτά εσείς όλοι σας, όπου είσαστε άνθρωποι κοινωνικοί, όπου έχετε σχέσεις με τους άνδρες, οι γυναίκες, και οι άνδρες έχετε με τα γυναίκας, πόσο προσοχή θέλει αυτό το ζήτημα της εσχρότος, διότι ο Πανάγαθος Θεός το μισεί. Το γνωρίζετε ότι αυτό το ζήτημα της εσχρότος το μισεί, και να μας διδάξει ότι το μισεί αυτό το ζήτημα, εκαταδέξατο και γεννήθηκε από Παρθένον μητέρα. Εκαταδέξατο και τον υπερέτησαν άγγελοι Παρθένοι. Εκαταδέξατο μέσα στο σπήλαιο το οποίο γεννήθηκε ή το Παρθένον, δηλαδή δεν είχε κοιμηθεί κανένας, και τα ζώα τα οποία ήσαν ο όνος και το βόδι, εκεί μέσα σε αυτό το σπήλαιο ήσαν αγνά Παρθένα, δηλαδή ήσαν 3 έως 4 ετών, τα οποία, καθώς λέγει ένας προφήτης, ότι μέσω 2 ζώων θα γεννηθεί. Και τούτο μόνο για να αποδείξει εμάς, όπου είμεθα ιοί της χάριτος του Αγίου Ευαγγελίου, να είμεθα πάρα προσεκτικοί εις αυτό το ζήτημα, και μάλιστα ο πνευματικός πρέπει να είναι τόσο πολύ διακριτικός και τόσο πολύ να είναι υπομονετικός και τόσο πολύ να είναι παράδειγμα εις αυτούς όπου εξομολογεί, και τόσο να γνωρίζει και να είναι έμπειρος, όπου να προσέξει πάρα πολύ να μην γίνει το παραμικρό σκάνδαλο και να μην είναι η παραμικρά αιτία για να ξεπέσει είτε ο άνδρας είναι είτε γυναίκα ή στα αισχρά. Τώρα με ρωτάτε εσείς, απαθέστατοι, βλέπετε στον δρόμο έναν νέο. Αυτός
Ο νέος δεν φταίει. Φταίει ο διδάσκαλος. Αυτός ο άθλιος και πανάθλιος διδάσκαλος. Και γιατί τον λέγουμε άθλιον και πανάθλιον διδάσκαλον? Διότι κάθεται μπρος στα παιδιά και συζητεί με τους άλλους διδασκάλους απρεπή πράγματα. Η υγεία του μαθητού είναι αγαθοτάτη, όχι αγαθή, αγαθοτάτη. Και έπρεπε αυτός ο άθλιος και πανάθλιος διδάσκαλος να κλαίει μπροστά στον μαθητή. Έπρεπε να λέγει βίους μαρτύρια Αγίων. Έπρεπε να διδάξει τουλάχιστον τους αγώνας των πατέρων ημών που ήσαν υπόδουλοι. Και τι έκαναν οι πατέρες ημών που ήσαν υπόδουλοι? Οι πατέρες ημών που ήσαν υπόδουλοι, βλέπετε αυτά τα εκκλησίδια εδώ, όλοι εδίδασκαν τα παιδιά. Τι τα εδίδασκαν? Τα εδίδασκαν τα παιδιά την ηθική, εδίδασκαν τα παιδιά την παρθενία, εδίδασκαν την παρθενία το αμόμητο της πίστεως. Και αν συλλαμβάνοντο από τους Οθωμανούς την προδοσία των άλλων, αμέσως συλλαμβάνοντο από τους Οθωμανούς και ρωτώντο εάν ανηθώσει την πίστη του Χριστού, τότε θα ζήσωσι. Εάν όμως δεν ανηθώσει την πίστη του Χριστού και όλα τα ιδανικά της ελληνικής φυλής, αμέσως να αποτέμνονται, το οποίο και γέρτο, καθώς γράφουν εκκλησιαστική και πολιτική ιστορία. Άρα ο άθλιος και πανάθλιος ο δάσκαλος, αυτός έχει να δώσει φοβερό λόγο στο φοβερό κριτήριο, διότι δεν διδάσκει το παιδί την ηθική, δεν διδάσκει το παιδί την ορθόδοξο πίστη, δεν διδάσκει την ηθική την ελληνική. Και ποια είναι η ηθική η ελληνική? Η ηθική ελληνική, κύριοι, όπου είσαστε μορφωμένοι, τη γνωρίζετε καλά. Ο Σοκράτης τι έκανε, χριστιανοί μου? Ο Σοκράτης ήταν ο διδάσκαλος υψήνους του γένους μας. Όταν ερωτήθηκε η Πυρθία αν υπάρχει κανείς εξυπνότατος άνθρωπος στον κόσμο, τι είπε? Ίσοι υπάρχει ο οξύνος, αλλά είναι άγνωστος στη σπάση. Τον λαμβάνει η Πυρθία αυτή. Εφόσον το έμαθε ο Σοκράτης, πλησιάζει τον φιλόσοφο και του λέγει ότι η Πυρθία είπε αυτόν και αυτόν τον λόγο, ότι είναι ανώτερος φιλόσοφος. Και ποιος είναι? Είπε ο φιλόσοφος εγώ, είπε ο γραμματισμένος εγώ, είπε ο διδάσκαλος εγώ, είπαν όλοι ότι εγώ, και ο Στεχλίτης είπε ο εγώ. Αμέσως τον ρωτάνε και του λένε ποιος είναι ο φιλόσοφος κατά τη γνώμη σου? Εγώ σας λέγω ότι ο φιλόσοφος είναι αυτός που έκανε τα πάντα από εκεί που δεν υπήρχανε. Είναι ο Θεός, τον οποίον εμείς δεν γνωρίζουμε. Αυτός έκανε τα πάντα εκ του μηδενός και αυτός είναι ο φιλόσοφος. Όλοι εμείς έχουμε τα έργα του και πρέπει να κηρύσουμε εις όλο τον κόσμο τα έργα του. Έβρισκε ένα νέο, δεν του έλεγε πήγαινε πιάσε αυτή την αγαπητικιά, δεν του έλεγε πήγαινε κάνε εκείνο το εσχρόν, αλλά καθόταν ώρες ολόκληρες και δίδασκε το νέο το υψηλό της ηθικής, δίδασκε το νέο το υψηλό της αποστολής της ελληνικής φυλής, δίδασκε με ένα λόγο την θεολογία και φίλατε όλους τους νέους καθαρωτάτους, οι οποίοι νέοι δύο εξ από τον προδότε τον εκάλεσαν στο δικαστήριο και απολογήθηκε, και αφού απολογήθηκε του εδόθηκε τόπος και τρόπος να αναχωρήσει, αλλά λέγει όχι, δια την αλήθεια εγώ θέλω να αποθάνω και όχι να φοβηθώ τον θάνατον, διότι καθώς λέγουν η ελληνική μύθη, υπάρχει άδυση, υπάρχει κρίση και ανταπόδοση και η ψυχή μου θα έβρει τον τόπο όπου θα αναπαυτώ. Ποιοι από εσάς τα λέγει αυτά? Ο πατέρας, η μάνα, ο δάσκαλος, η δασκάλα, ο παπάς, ο δεσπότης, ποιος? Όλοι λοιπόν εξεχάσαμε τη φυλή μας την ελληνική, και εφόσον εξεχάσαμε την ελληνική φυλή, τι λέγει διημάς σου περνούς? Εμίγησαν της έθνεση και μας το τέργα αυτόν. Ο λαός ελληνικός είναι από τον Πανάγαθο Θεόν απεσταλμένος. Κοιτάξατε όλους τους άνδρας, για να δείτε την αποστολή του ελληνικού γένους. Είναι κανένας χωρίς ρούχα, κανένας δειχνεί στους δρόμους το σταγαλό του, δειχνεί κανένας έξω τα χέρια του. Γιατί? Διότι δεν τον αφήνει η ηθική, η ελληνική φυλή να θεατρήσει τον εαυτόν του. Κοιτάξτε και τα γυναίκας.
Οι γυναίκες, δεν υπάρχει ωραιότερο κτίσιμο